Γεια σας παιδιά, Σκάλ εδώ. Σήμερα είμαι εδώ για να κάνω ένα βίντεο Need for Speed Most Want. Είναι το παιχνίδι που κυκλοφόρησε το 2005 από την Electronic Arts. Βασικά για μένα είναι ένα από τα καλύτερα Need for Speed. Είχα φάει άγριο κόλμα όταν είχε πρωτοκυκλοφορήσει, όταν είχε βγει. Ο σκοπός του παιχνιδιού είναι να κάνεις όλο το blacklist και κάτι αποστολές ώστε να φτάσει στον τελευταίο που θυμάμαι το λένε Razor. Ναι, Razor. Και έχει κάτι αμαξάρες. Ένα λεπτό να πάω να κάνω λίγο... Θα κάνω ένα blacklist και θα συνεχίσουμε. Θα κάνω ένα blacklist και βασικά θα τελειώσω το βίντεο στο blacklist. Για να δούμε αυτό τι είναι, φωτογραφίες. Τι είναι φωτογραφίες. Πάνω στην ταλίκα. Πάμε στο blacklist. Jump to the safe house. Η blacklist είναι 15, εγώ είμαι στο 13 στο Vic. Είναι ο Sony που αυτόν το αμάξι πήρα και είναι πολύ καλό. Και του Taz. Άλλο. Για πάμε να κάνουμε λίγο τις αποστολές τώρα. Race events. Να κάνω... Οκ, θα κάνω αυτό που είναι αγώνας και μεγάλος. Ωραία. Και αν τελειώσουμε γρήγορα, συνεχίζουμε. Κάνουμε κι άλλο ένα. Τι αμάξι είναι αυτά. Έχω τερματίσει το παιχνίδι και βασικά μην πάτε σε ένα νίτσο. Πατάτε ένα νίτσο. Σε αυτό εδώ το σημείο όμως το μισώ πάντα. Ποτέ δεν καταφέρω να το βγάλω χωρίς να πατήσω φρένο. Πάντα εδώ πέρα, με πέρασε. Πόσες φορές έχω σπαστεί για αυτό εδώ το σημείο. Γύρω απ' την άλλη. Πάμε. Τρέξε, μικρούλι, γίνε άντρας μικρούλι. Έτσι, μπράβο. Βασικά εγώ το κόλπο, επειδή το αμάξι άμα παίρνει καλές σοφές στο αμάξι, το κόλπο είναι να ξέρεις να τις παίρνει, Βασικά το κόλπο είναι να παίρνει καλές σοφές στο αμάξι και ώστε να πατάς νήτρο εκείνη τη στιγμή. Και ειδικά σε τέτοια σημεία μην πάτε ολόκληρο το δρόμο, να μπαίνετε σε στενά. Και όταν υπάρχει shortcut, σε αυτή την πίστα από ό,τι θυμάμαι υπάρχει, αλλά να το έχασα το shortcut. Κάποιος προσπαθεί να μας περάσει. Προσπαθεί. Μας πέρασε. Πάμε. Όχι μπάτσι. Πώς και δεν με κινήσαν. Ναι, ένα shortcut ήταν από εκεί. Αυτό νομίζω ήταν η ειδοποίηση στο Facebook. Βασικά υπάρχει και μουσική όταν... Να, την τερματίζω. Υπάρχει και μουσική σε κάποια σημεία. Μέσα στον αγώνα υπάρχει μουσική όπου βλέπετε τερμάτισα. Σου δίνουν λεφτά. Παίρνεις cash ώστε να αναβαθμίσεις το αυτοκίνητό σου. Ναι, παίρνεις λεφτά και αναβαθμίσεις το αυτοκίνητό σου. Μετά εγώ κάνω αυτό το πράγμα. Πηγαίνω και σου κέρνω πάνω σε αυτούς. Πού είναι? Νάτος. Έλα! Έλα! Το πέτυχα. Ωραία. Ας πάμε να κάνουμε το επόμενο. Το επόμενο θα είναι Race Event. Αυτό είναι λίγο μεγάλο. Θέλουμε αυτό.
Στο μεγάλο είναι, άρα θα κάνουμε αυτό εδώ. Πόσα lap είναι? Είναι 3 laps, 10 miles και 3 lap. Πόσο είναι αυτό εδώ? Αυτό έκανα. Οκ, αυτό έκανα. Επειδή είναι πιο γρήγορο. Μόλις βγήκε κανένα το βίντεο 10 ώρες. Οπ, το Subaru. Βασικά δεν είναι Subaru, Chevrolet. Subaru λέω. Βασικά από όσο ξέρω, όλοι σίγουρα θα ξέρετε από Need for Speed. Απλά έκανα ρώτησα στο Facebook στην ομάδα ποιοι θέλουν να δουν βίντεο με Need for Speed και ποιο Need for Speed και επέλεξαν αυτό. Θα κάνω βίντεο και με το The Run, γιατί το The Run δεν το είχα και πριν, είπα πρώτα να κάνουμε αυτό γιατί το The Run δεν το είχα και τώρα το κατεβάζω. Δηλαδή κάνω βίντεο, κάνω record και το κατεβάζω. Wow. Και έτσι τους περνάμε όλους. Ένας γύρος. Οπ, με πέρασε! Τι κολόφαρτος! Last second με πέρασε. Πόσες φορές έχω χάσει έτσι και έχω σπαστεί άγρια. Μπορεί και να γίνει μια συνεργασία με το Tech Limit. Από ό,τι κατάλαβα. Μίλησα με τον Master Crafter και μπορεί να γίνει μια συνεργασία. Έλα, δεν θα χάσω. Σιγά μην χάσω. Μη. Έλα, σώσε με. Σώσου, καλό μου. Σώσου. Εντάξει, έχασα. Πανέξυπνο. Πανέξυπνο, μπράβο. Ωραία. Άρα δοκιμάσουμε άλλη μια φορά. Βασικά, ας δοκιμάσουμε άλλη μια φορά, ναι. Πάμε. Συνήθως μου φαίνονται εύκολα αυτά, δεν ξέρω γιατί τώρα φάνηκε τόσο δύσκολο. Αγώνα πάντως δεν έχω χάσει ποτέ. Όσο έχω ξαναρχίσει να παίζω τέτοιο. Το Most Wanted. Υπάρχει και Most Wanted 2. Και βασικά είναι... Για μένα το καλύτερο Need for Speed είναι το Most Wanted και το The Run μου άρεσε αρκετά. Δηλαδή το βρήκα πολύ ενδιαφέρον. Η ιστορία και έτσι φάση. Όπως είπα και στις παιδιά στο Facebook, δεν είμαι πολύ το racing παιχνιδιών. Προτιμώ τα e-silent, δηλαδή όπως Hitman style, Splinter Cell, όχι, τέτοιο στυλ. Hitman, Splinter Cell, Assassin. Δεν θα επιτρέψω να ξαναχάσω. Wow! Από φαίνεται να ξαναχάσω. Πάμε. Εντάξει. Δεν σου προλαβαίνουμε τίποτα. Έλα, πάρ' το καλά. Εντάξει, αν το είχα πάρει καλά θα είχα βγει. Αχ. Εντάξει. Δεν πειράζει. Ωραία.
Αυτό, παιδιά, ήταν το Need for Speed, το Most Wanted. Θα κάνω και ένα άλλο βίντεο μόλις κατεβεί το The Run του Need for Speed. Ως τότε, αντίο, Σκάλ εδώ και σας χαιρετώ.